Γεια σας! Γεια σας! Σήμερα πήγαμε για ψώνια και ψωνίσαμε κάτι πράγματα για το σπίτι που ήθελα και πήραμε κάτι να δοκιμάσουμε, το οποίο ήθελα πολύ καιρό να το δοκιμάσω και δεν τα είχα δοκιμάσει, από την αλήθεια, και είναι αυτά εδώ της Βιολάντα. Dubai Chocolate. Ωραία, θα τα δοκιμάσουμε να δούμε τι είναι και αυτό. Ναι. Για να το ανοίξουμε. Εμένα γενικά το φιστίκι μ' αρέσει πάρα πολύ. Εμένα δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν σ' αρέσει γιατί είσαι παγωτό το τρως? Το θέμα είναι να δούμε τι είναι. Πάρε ένα εσύ. Ωραία. Μικρά είναι. Θα περίμενα λίγο πιο μεγάλα. Αλλά εντάξει. Για. Του βάζω ένα 10/10. Η σοκολάτα είναι απ' έξω ωραία. Το φιστίκι μέσα έχει πολύ φιστίκι. Καταλαβαίνεις φιστίκι. Τόσο θα το βάλεις. Ωραία. Πώς το βάλεις. Πολύ φιστίκι. Πολύ ωραίο. Εγώ σου θα βάλεις 10/10. Ωραία. Δεν τρώω άλλο, γιατί δεν κάνει. Ωραία. Γεια σας! Bye!